Το γλυκό. Τι μαγειρεύεις, Άννα? Κάνω μία κολοκυθόπιτα. Μου αρέσει πολύ. Τι υλικά βάζεις? Είναι εύκολη. Βάζεις κολοκύθα, αλεύρι, ζάχαρη, βούτυρο, αυγά και κανέλα. Ωραία. Πώς τη φτιάχνεις? Πρώτα ανακατεύεις όλα τα υλικά. Μετά βάζεις το μείγμα σε ένα ταψί και το ψήνεις για μία ώρα. Τέλεια. Θα τη φτιάξω κι εγώ. Κάτσε να γράψω τη συνταγή. Πόση κολοκύθα βάζεις? Εξαρτάται. Για πόσα άτομα τη θέλεις? Έχουμε τραπέζι το Σαββατοκύριακο και θα κάνω για 10 έως 12 άτομα. Ωραία. Τότε θέλεις 2,5 κιλά κολοκύθα. Εντάξει. Πόσο αλεύρι βάζεις? Βάζω 60 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Μάλιστα. Πόση ζάχαρη βάζεις? Βάζω 500 γραμμάρια ζάχαρη. Δηλαδή μισό κιλό ζάχαρη? Ναι, σωστά. Αρκετή είναι. Βγαίνει πολύ γλυκιά. Όχι. Εγώ νομίζω είναι κανονική. Δεν μου φαίνεται πολύ γλυκιά. Ωραία. Πόσο βούτυρο βάζεις? Βάζω 2 με 3 κουταλιές της σούπας λιωμένο βούτυρο. Ευτυχώς δεν έχει πολύ βούτυρο. Πόσα αυγά βάζεις? Συνήθως βάζω 5 αυγά. Ωραία. Έχουν έντονη γεύση τα αυγά μέσα στην κολοκυθόπιτα? Δεν μου αρέσει πολύ η γεύση τους στα γλυκά. Όχι, δεν καταλαβαίνεις τη γεύση τους. Βάζεις την κανέλα και αυτή έχει πιο έντονο άρωμα. Τέλεια! Πόση κανέλα βάζεις? Κανονικά βάζεις 1 κουταλιά του γλυκού. Αλλά εμένα μου αρέσει πολύ η κανέλα και βάζω 2 κουταλιές. Γούστα είναι αυτά. Μπορείς να βάλεις μόνο 1 κουταλιά. Ωραία! Τώρα έχω τη συνταγή και θα τη φτιάξω κι εγώ. Τέλεια! Έλα τώρα να δοκιμάσεις τη δική μου κολοκυθόπιτα. Πώς σου φαίνεται? Πεντανόστιμη, είναι να γλύφεις τα δάχτυλά σου. Γεια στα χέρια σου. Χαίρομαι πολύ που σου αρέσει. Great. We've got the recipe for a tasty pumpkin pie. Let's watch Nancy and Anna again, but this time without subtitles. Listen for the Greek words for ingredients and expressions, then get ready to answer some questions. Are you up for the challenge? Τι μαγειρεύεις, Άννα? Κάνω μία κολοκυθόπιτα. Μου αρέσει πολύ. Τι υλικά βάζεις? Είναι εύκολη. Βάζεις κολοκύθα, αλεύρι, ζάχαρη, βούτυρο, αυγά και κανέλα. Ωραία. Πώς τη φτιάχνεις? Πρώτα ανακατεύεις όλα τα υλικά. Μετά βάζεις το μείγμα σε ένα ταψί και το ψήνεις για μία ώρα. Τέλεια. Θα τη φτιάξω κι εγώ. Κάτσε να γράψω τη συνταγή. Πόση κολοκύθα βάζεις? Εξαρτάται. Για πόσα άτομα τη θέλεις? Έχουμε τραπέζι το Σαββατοκύριακο και θα κάνω για 10 έως 12 άτομα. Ωραία. Τότε θέλεις 2,5 κιλά κολοκύθα. Εντάξει. Πόσο αλεύρι βάζεις? Βάζω 60 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Μάλιστα. Πόση ζάχαρη βάζεις? Βάζω 500 γραμμάρια ζάχαρη. Δηλαδή μισό κιλό ζάχαρη? Ναι, σωστά. Αρκετή είναι. Βγαίνει πολύ γλυκιά. Όχι. Εγώ νομίζω είναι κανονική. Δεν μου φαίνεται πολύ γλυκιά. Ωραία. Πόσο βούτυρο βάζεις? Βάζω 2 με 3 κουταλιές της σούπας λιωμένο βούτυρο. Ευτυχώς δεν έχει πολύ βούτυρο. Πόσα αυγά βάζεις? Συνήθως βάζω 5 αυγά. Ωραία. Έχουν έντονη γεύση τα αυγά μέσα στην κολοκυθόπιτα? Δεν μου αρέσει πολύ η γεύση τους στα γλυκά. Όχι. Δεν καταλαβαίνεις τη γεύση τους. Βάζεις την κανέλα και αυτή έχει πιο έντονο άρωμα. Τέλεια! Πόση κανέλα βάζεις? Κανονικά βάζεις 1 κουταλιά του γλυκού. Αλλά εμένα μου αρέσει πολύ η κανέλα και βάζω 2 κουταλιές. Γούστα είναι αυτά. Μπορείς να βάλεις μόνο 1 κουταλιά. Ωραία! Τώρα έχω τη συνταγή και θα τη φτιάξω κι εγώ. Τέλεια! Έλα τώρα να δοκιμάσεις τη δική μου κολοκυθόπιτα. Πώς σου φαίνεται? Πεντανόστιμη, είναι να γλύφεις τα δάχτυλά σου. Γεια στα χέρια σου. Χαίρομαι πολύ που σου αρέσει. Τι κάνει η Άννα?
Η Άννα κάνει μία κολοκυθόπιτα. Τι μαγειρεύεις, Άννα? Κάνω μία κολοκυθόπιτα. Η κολοκυθόπιτα είναι... Η κολοκυθόπιτα είναι γλυκιά. Έχει ζάχαρη. Μάλιστα. Πόση ζάχαρη βάζεις? Βάζω 500 γραμμάρια ζάχαρη. Δηλαδή μισό κιλό ζάχαρη? Ναι, σωστά. Της Άννας Της Άννας της αρέσει πολύ η κανέλα. τέλεια. Πόση κανέλα βάζεις? Κανονικά βάζεις μία κουταλιά του γλυκού. Αλλά εμένα μου αρέσει πολύ η κανέλα και βάζω 2 κουταλιές. Γούστα είναι αυτά. Μπορείς να βάλεις μόνο μία κουταλιά. Της Νάνση Της Νάνση της αρέσει πολύ η κολοκυθόπιτα. Πώς σου φαίνεται? πεντανόστιμη είναι να γλύφεις τα δάχτυλά σου. Γεια στα χέρια σου. Χαίρομαι πολύ που σου αρέσει. Τι σημαίνει γεια στα χέρια σου? Γεια στα χέρια σου σημαίνει μπράβο για τη δουλειά που έκανες. Γεια στα χέρια σου. Literally, it means health to your hands. Greeks use it to praise someone who has made or created something, like cooking or crafting, wishing their hands stay strong while giving them credit for their work. And that's a wrap for today. Now it's your turn. Try making your own pumpkin pie using Greek from the recipe. Thanks for watching, and we'll see you again very soon. Quality Greek.